Το εισιτήριο γιατί να υπάρχει, δεν μου είπατε όμως. Το εισιτήριο, όπως σας είπα, έχει μπει μην στα μην μου πείτε άλλα υγείας. Πράγματα γιατί σας έχω ακούσει να πείτε το για να ελέγξετε τη ροή. Ακούστε. Εισιτήριο σε ανάλογες δομές ισχύει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης. Όχι με τις κρατήσεις που γίνονται. Η μόνη χώρα που δεν ισχύει. Όχι με τις κρατήσεις που γίνονται στην Ελλάδα. Το ψάξα, κύριε Υπουργέ. Βρείτε μου μια χώρα που για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη ο εργαδότης και ο εργαζόμενος πληρώνει συνολικά πόσο. Μαζί με τα ασφαλιστικά 35%. Έτσι. Και μετά να μου μιλάτε. Εσείς μιλάτε για χώρες που είναι. Εγώ είμαι ασφαλισμένο στο Ταμείο Εμπόρων τα 17 μου. Λέγαμε ξέρω ότι πληρώνω. Άρα λοιπόν το ξέρετε. Συμφωνείτε μαζί. Για τις χώρες. Ξέρετε κι εσείς ότι αυτά τα λεφτά δεν υπάρχουν πια εκεί πέρα μέσα. Δεν με νοιάζει. Δεν με νοιάζει. Να πάτε να τους βρείτε και να τους πάρετε τις μήλες. Εντάξει. Κύριε Υπουργέ, μου συγχωρείτε. Επειδή έχετε δεν υπάρχει δίκιο. Το ένα, θα πάρουμε τον κόσμο. Επειδή δεν υπάρχει το άλλο. Μα τι λοιπόν, κύριε Παδάκη, ξέρετε τι προτείνω. Τι προτείνω. Προτείνω να παραιτηθώ σήμερα ναι. Και να έρθετε εσείς να γίνετε υποχρεωτικοί. Λόγω τιμής. Όχι, όχι, όχι. Εγώ, αν μου πείτε τώρα στον αέρα, δέχομαι να δω να εφαρμόσω αυτά που λέω. Τώρα παρετούμε. Όχι, κύριε απαλλάσσεται η Ελλάδα τον Άδωνη Γεωργιάδη. Μα δεν είσαι αυτό που ευρίζουν τι άνθρωποι το βράδυ. Και αναθέτω τον Γιώργο Παπαδάκη να βρει αυτές τις ωραίες λύσεις. Όχι, δεν, θέλετε είναι να δεν είναι αυρώ της. Εγώ, προσέξτε, εγώ εκφράζω. Όχι, θέλετε να το κάνουμε. Δεν έχω αντίρρηση εγώ. Ακούστε, δεν με κόλλημα με την καρέκλα. Εγώ τώρα να πάμε μαζί στο Μέγαρο Μαξίμου και να πούμε στο Σαμαρά. Εγώ παραχωρώ τη θέση μου στον Παπαδάκη που έχει τις καλές λύσεις. Θα πάρει και η υφυπουργό το Σιωμόπουλο αντί να έχουμε εδώ τον Μπέζα και μαζί οι δυο του θα γεννήσουν λεφτά. Θέλετε. Ήθελα να ξέρω να πει ναι, τι θα κάνει. Ναι, πε να και πάμε τώρα, φύγαμε. Να έχει τον Τόμσον το βράδυ να τον δει. Να κάνει και τη διαπραγμάτευση και τα φάρμακα. Έχει όρεξη. Όχι, εγώ θέλω να πω κάτι άλλο τώρα. Οι αρχαίοι το λέγανε αυτό να ξέρει για να γελάσουμε. Ιδού η Ρόδο, ιδού και το πείδημα. Τώρα να το λάβει. Καλά από πείδημα, ελληνικό λαό. Καλά κάνει και δεν θέλει. Αφού Γιώργο μου γιατί. Γιατί είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Σε διαβεβαιώ ότι δεν είναι καθόλου ευχάριστο να είσαι υπουργός υγείας στην Ελλάδα σήμερα, όπου δεν υπάρχει φράγκο. Ποιος είπε χτες.